Σταμάτα, φίλε, δεν υπάρχει. Καραμελάκια. So cute, so cute. Για το καλοκαίρι. Υπέροχα, φοβερά. Για μικρές και μεγάλες κοπελίτσες. Μακαρόν, το οποίο κάτι έχει μέσα. Ωρε αμάν. Εντάξει, τα σπάει. Το κορίτσι τα σπάει. Δεν υπάρχει. Πανέμορφα, τόσο σικάτα, τόσο φοβερά. Τώρα θα σε τρελάνω. Υπέροχο, απλά υπέροχο, δεν υπάρχει. So elegant. Και να φοράς και άμα να είσαι μαυρισμένη το καλοκαίρι, να φοράς άσπρα χυτά ρούχα, αέρινα και να φοράς αυτό. Εντάξει. Και δες τώρα αυτό το σετάκι, είναι βραχιόλι για το χέρι. Και για το λαιμό. Το Yin και το Yang. Θέλεις να πάρεις ένα δώρο στα αγόρι σου, στην κολλητή σου, να έχετε κάτι μαζί. Νομίζω είναι φοβερό δώρο. Και τα δωράκια εννοείται φυσικά της Νένας, είπαμε το βραχιολάκι, καραμελάκια και το unicorn το μπρελόκ. Γράψε μου στα σχόλια ποιο σου άρεσε περισσότερο. Τυχαία δεν ρωτάω, έχω το λόγο μου. Για γράψε να δω ποιο σου άρεσε περισσότερο. Θα σου ταγκάρω την Νένα.